Ποιος σας το είπε ακριβώς? Α, κατάλαβα. Εμένα προσωπικά δεν με απασχολεί. Ναι, στην υγεία μας. Γιατί είναι πραγματικά τώρα για θέματα δουλειάς. Ναι, όχι. Αυτός ο υπάλληλος, θα σας πω, αυτός ο υπάλληλος ήταν χρόνια στο... Γιατί το θέμα, δεν θα αναφέρεστε σε μένα. Αφού δεν είχαμε, δεν θα το έλεγα, δεν είναι η δική μου. Προσπαθείτε να με ψαρέψετε. Γιατί δεν το βάζετε καλύτερα. Ναι. Να μιλήσουμε καλύτερα για άλλα θέματα. Ταξίδια, ναι. Έχετε σκάφος. Εγώ δεν φως σκάφος, αλλά δεν πηγαίναμε. Μέχρι την Εύη, μου φανταστείτε. Να πάμε Σαντορίνη. Ναι, να πάμε Σαντορίνη, αλλά δεν είναι λίγο κρύο αυτόν τον καιρό. Πώς δεν το κρυώνω. Τι εννοείται? Έχει τζάκι. Το σκάφος μέσα έχει τζάκι. Συγγνώμη, αλλά δεν το έχω ξανακούσει ποτέ αυτό. Κανονικό. Τζάκι εννοώ με καμινάδα και κούτσουρα, γιατί υπάρχουν και τα ενεργειακά. Τους φίλους μου δεν τους τηλεφωνώ πια. Στην εκκλησία πηγαίνετε? Αυτό το μήνα είχαμε τη βάφτιση του κοριτσιού ενός πολύ αγαπημένου φίλου και είχαμε πάει όλοι μαζί οικογενειακώς. Επαφές έχετε? Έχουμε, ναι. Συχνά? Συχνά. Αγγίζεστε? Δεν σας άκουσα. Almost like a urethra, which helped my urethra to relax, and then allowed me to female ejaculate if I did that push out very. First of all, it's important to have people who don't have a partner. Until you find a partner, don't just sit there and moan and feel sorry for yourself. Close the door, read some very sexy fantasies, put some sexy music on, and bring yourself to sexual satisfaction. Τι λες ρε Λέκο, εγώ είμαι υπερβολική! Δεν αντέχω άλλο! Δεν αντέχω άλλο αυτή τη τσιγκουνιά σου! Δεν την αντέχω άλλο! Τι λες μωρά Λέκο, μου πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ και είσαι με τα κομπιουτεράκια συνέχεια και μιλείς εκεί κάτω, στα ράφια εκεί τα προϊόντα αυτά είναι λίγο πιο φθηνά. Μην ξεπεράσουμε τα 40 ευρώ. Ζει καμιά οικογένεια με 40 ευρώ και 2 παιδιά! Ζει! Ποιος ζει μωρέ, τι οικονομική κρίση από εδώ που σε γνώρισα τα ίδια ήσουν, οι άνθρωποι δεν αλλάζουν όμως, σωστά. Έχεις δίκιο, στο μόνο που έχεις δίκιο είναι αυτό. Τι θέλετε κυρία μου εσείς? Εγώ φωνάζω, εσείς φωνάζετε σε μένα. Δεν τσακώνεστε ποτέ με τον άντρα σας εσείς? Τι έχετε? Μπάνανα σπίτι. Με όλα τα είδη παγωτού όμως σας παρακαλώ. Μπάνανα, φράουλα, σοκολάτα, βερίκοκο, όλα τα σορμπέ, όλα τα είδη παρφέ και μπόλικο απειλό στο φουντούκι από πάνω σας παρακαλώ και σιρόπι. Όλα τα είδη από σιρόπια θέλω. Βύσσινα σοκολάτα και αυτά τα μπισκοτάκια τα λευκά. Όλα τα βάλετε πάνω, ό,τι έχετε τέλος πάντων. Ευχαριστώ. Στη Βάρη ήταν αυτό το εστιατόριο και λες μπριφάκι πάλι. Εγώ δεν διψάω, τη σπίτι θα πάρετε με πορτοκαλάδα. Βοημίας. Είναι αυτή η φίνα η πορσελάνη. Είναι λεπτή σαν χαρτί. Έχω κι εγώ, όχι πολλά. 1, 2. 1, ίσως.
σου μαζεύει και με ζούγκλες μου κάθε πρωί. Ξυπνάει και μου λέει: Αγάπη μου, πού είναι η πλάτη μου? Δεν είναι έσαι, δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Και οπωσδήποτε να πάω στο καφέ. Και πού ακριβώς πίσω? Στην Νότο, μην βρεθούν, καταλαβαίνετε, μία στο βορρά ή στην Νότο, έτσι ώστε να μην υπάρχει θέμα. Εμένα όμως με σκέφτεται. Τι θα κάνω? Αυτό είναι το όνειρο. Αυτό είναι το όνειρο που είδα χτες. Γι' αυτό φαίνεται τόσο χαρά. Η μοναδική χαρά ήταν αυτή. Ήταν πραγματικά υπέροχο όνειρο. Μια δηλαδή τραγουδίστρια της pop μουσικής, όχι της έντεχνης, φορούσε ένα υπέροχο μακρύ φόρεμα. Όχι. Δεν είχε πουλιες, ήταν Σβαρόφσκι, αυτά με το κοιτνάκι. Φώναζε το κοινό, φώναζε με όλη τη δύναμη. Κι άλλο, θέλουμε κι άλλο. Μου πετούσε λουλούδια, μου φώναζε με όλη την άθιμα με τα μάτια του. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και σε κάποια φάση έδρεξα πάρα πολύ γρήγορα και έκανα stage diving. Από μικρή ξέρω να κάνω stage diving και λένε ότι αν δεν πραγματοποιείς τα παιδικά σου όνειρα μπορεί να μην ευτυχείς ποτέ. Το προηγούμενο μου ζωή πρέπει να είναι σβηνιά. Μ' αρέσει το ραβανί, το σαραϊκί, το καζαντιπί, το ταού και ο ξού και το εκμεκμπουρέκ. Εσάς, η σοκολάτα είναι λίγο κλασικό. Νομίζω ότι σας είπα ψέματα. Στο Λονδίνο, πριν 2 χρόνια, είχα δει Τριστάνα και Ιζόλδη. Βάγκνερ. Βαρετό. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι εκείνο που σκέφτονται, εκείνο που διακηρύσσουν και εκείνο στο οποίο επικεντρώνουν την προσοχή τους, αυτό ακριβώς είναι που προσελκύουν στη ζωή τους. Πολλοί από εμάς τρέχουμε φρενιασμένα επειδή πιστεύουμε ότι όσο πιο σκληρά προσπαθούμε, τόσο πιο αξιόλογοι θα γίνουμε. Γνωρίζω πολύ καλά για τι πράγμα μιλώ. Υπήρξα κι εγώ έτσι. Ο πραγματικός πυρήνας της δύναμης βρίσκεται μέσα μας. Το ίδιο και η εσωτερική διεργασία. Εξετάστε τις σκέψεις και τις τάσεις σας, ξεφορτωθείτε τις συμπεριφορές σας. Υιοθετήστε το είδος προσήλωσης το οποίο θα διαμορφώσει τη ζωή που εσείς επιθυμείτε και όχι άλλοι. Αφήστε τον περίγυρο στην ησυχία του. Ο κόσμος γύρω σας μπορεί να φροντίζει τον εαυτό του. Μοιάζει με μαγική αποτύπωση. Οποιαδήποτε στιγμή το ζητήσετε, θα λάβετε ένα ακριβές αντίγραφο αυτού που σκέφτεστε. Ξεχάστε το μόχθο. Ξεχάστε τις ταλαιπώριες. Ξεχάστε τη φτώχεια, τις αρρώστιες και τη δυστυχία. Ξεκινήστε την εσωτερική σας διεργασία και αρχίστε να απολαμβάνετε τη ζωή σας τώρα αμέσως. Σε αυτό το σημείο θα κάνω ένα πολύ μικρό διάλειμμα. Παντρεύτηκες στη Σαντορίνη. Εσύ στη Σαντορίνη. Εσύ βούλιαξε το νησί. Μα ο άντρας τελικά φέρνει τη γυναίκα στα σκαλιά της εκκλησίας, Μαρία, δεν το πιστεύω ότι πραγματικά έχεις αλλάξει τόσο πολύ. Άνοιξε στούντιο, πιλάτες και γιόγκα και τζεροτόνικ. 500 άτομα. Τι? Αλήθεια. Κρατάει τα παιδιά, Μπράβο. Θέλω να πάμε για καφέ. Θέλω να μιλήσουμε, να μου πεις γενικά τις λεπτομέρειες στη ζωή σου, πώς πήρες την απόφαση αυτή, πώς... Τόσο εύκολα,